Εδώ είναι η πιλωτή μας, η γαραζόπορτα. Μπαίνεις μέσα, στην πιλωτή ευθεία είναι η είσοδος της πολυκατοικίας και εδώ δεξιά υπάρχει μια καρουσενιέρα. Το γαράζ μας είναι στο βάθος. Αυτό που βλέπουμε από τη γωνία μέχρι το κάγκελο. Και το τέλος δεξιά είναι ο χώρος των αγωνίων. Κλιμακοστάσιο. Μπαίνουμε μέσα με το σαντέρ. Μπορούμε να κάνουμε ή την πόρτα στο κλιμακοστάσιο και να έχουμε το εσωτερικό σαντέρ για μας. Να κλείσουμε αυτά εδώ πέρα και να κάνουμε την πόρτα έξω από το σπίτι το σαντέρ. Μπαίνοντας μέσα, σαλόνι με κρονερίδια. Σωματισμένο, μεσπετίες, πορτιλία. Προχωράμε. Εδώ θα κάνει ένα κουλάκι μέσα. Αριστερά με τη μεγάλη κρεβατοκάμαρα. Με δικό της μπαλκόνι. Εδώ είναι και σε μήκος. Βγαίνοντας από την κρεβατοκάμαρα αριστερά έχουμε ένα μπάνιο. Μεγάλο μακρόστενο, βαθύ, μεγάλο μπάνιο άνωτο. Προχωράμε προς τα μέσα. Βλέπουμε μία δεύτερη κρεβατοκάμαρα πάρα πολύ άνετη, με το ενιαίο μπαλκόνι από την πίσω πλευρά, το οποίο πιάνει από την τρίτη κρεβατοκάμαρα, δεύτερη, στο παράθυρο της κουζίνας και στρίβει το μπαλκόνι που κάνει τη γωνία που είπαμε πριν. Σωματισμένο, όπως σας είπα, εξωτερικά με τις φωτίες του. Το δεύτερο υπνοδωμάτιο. Και πάμε στο τρίτο υπνοδωμάτιο. Ένα μικρό ρυθμικό. Αυτό έχει πάμε μπροστά. Οπότε έχουμε ένα, δύο, τρεις κρεβατοκάμαρες και το μπάνιο μαζί με το χώρο και τη σερβοκουζίνα. Πάμε να δούμε περιμετρικά το μπαλκόνι που ξεκινάει από τη μία κρεβατοκάμαρα, φτάνει στην κουζίνα. Βλέπετε κουζίνα, σαλόνι. Τώρα με το παράδειγμα της κουζίνας και παίρνω κατά μήκος τη σαλονοκουζίνα και συνεχίζουμε με το περιμετρικό μπαλκόνι που είναι όλη η γωνία που φτάνει μέχρι μπροστά. Τεράστιο μπαλκόνι, η θέα είναι απίστευτη και το μπαλκόνι μπροστά του σαλονιού. Δίπλα είναι το μπαλκόνι της κρεβατοκάμαρας της μεγάλης που είπαμε και ξαναβλέπουμε πάλι σάλονο κουζίνα με το χολ και το κλιμακοστάσιο.